σαμαράκι και μια με σένα. Κοιτάσουμε το κόκκινο. Ναι. Άλλη. Πού πάω τώρα, ρε? Είσαι αριστερά. Έλα, ρε. Φεύγω, ρε. Ναι. Ήρθες από μπροστά, τι έκανες? Από πού μπροστά, ρε, να ακολουθήσω εσένα? Δεν μπαίνει, ρε μαλάκα, εκεί μέσα αυτό. Πλάκα με κάνεις εδώ σε σαμαράκι και βρίσκουν όλα τα spoiler κάτω, ρε. Ναι, ρε, μαλάκας είσαι. Δεν γίνεται. Θα τα πούμε, θα σε πάρω το βράδυ για καφέ. Το έχεις ξαναδηγηθεί? Πολλές φορές. Ο Άγιος είναι φίλος, ρε. Κολλητάρι, εδώ και μια πενταετία. Το Μπαρμπαρίτο είναι φίλος. Τρελό, Δευτέρα έχεις, ρε! Δευτέρα, ρε. Πού πάω, ρε? Δεξιά. Πάλι καλά που το είπες. Θα σε έβγαζα τώρα και βόλτα, αλλά έχει χάρη. Δεν έχει βενζίνα, ρε. Πρώτη φορά παίζω σε αυτοκίνητο δυνατό. Έχω ξαναπεί σε διαδοσάρι, αλλά ξέρεις, 160 άλογα. Δύναμη, Ναι, ρε. Πού πάω, ρε? Ίσια. Τι να τη λέει, την κατάφια μόλι. Τι μου σας πάνε. Να τα σόρψει, τις μαλακίες. Εγώ 10 φορές δεν χρειάζεται σόρψη.